πόλη μας βομβαρδίστηκε στις 15 Απριλίου του 1941 από τους Γερμανούς. Ο βομβαρδισμός της έγινε σε δύο φάσεις, μία νωρίς το πρωί και μία το απόγευμα. Όταν οι σιρήνες του φρουρίου ήχησαν στις 7.30 π.Μ. της Μεγάλης Τρίτης 15 Απριλίου, οι Τρικαλινοί δεν θεώρησαν ότι επέκειτο αεροπορική επιδρομή. Είχαν άλλωστε προηγηθεί πολλοί συναγερμοί από την έναρξη του Ελληνο-Ιταλικού πολέμου, χωρίς ποτέ να υπάρξει βομβαρδισμός της πόλης. Τούτη τη φορά όμως τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Λίγα λεπτά αργότερα έκαναν την εμφάνισή τους προερχόμενα από το αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης 18 βομβαρδιστικά Στούκας, επιτηρούμενα από εισάγγελμα καταδιοκτικά. Οι βόμβες που έπεσαν στο κέντρο προξένησαν τεράστιο αριθμό θυμάτων. Πριν τον πόλεμο, υπήρχε ξύλινη γέφυρα κάτω από την οποία προσπάθησαν να κρυφτούν πολλοί Τρικαλινοί. Η βόμβα έπεσε πολύ κοντά τους, διαμελίζοντας πολλούς από αυτούς. Τα περισσότερα θύματα σημειώθηκαν κάτω από τη γέφυρα που βρίσκεται σήμερα το άγαλμα του Ασκληπιού. Τότε ονομάζονταν γέφυρα του Πίχτου. Υπήρξε και διακοπή ρεύματος και για το λόγο αυτό δεν ήχησαν οι σιρήνες στον απογευματινό βομβαρδισμό. Στον απογευματινό βομβαρδισμό των Τρικάλων οι στόχοι ήταν περισσότερο επιλεκτικοί. Δύο όμως από τις λίγες βόμβες εκείνου του απογεύματος στόχευσαν στον ιερό ναό του Αγίου Νικολάου, όπου είχαν μεταφερθεί πολλοί τραυματίες του πρώτου βομβαρδισμού.